αλλά δεν σε έχω. Έχω εγώ ρε. Α, έλα, εντάξει, γίνεται μόνο. Ω, μαλάκα είναι πάρα πολύ ωραίο. Απλά κάτσε κάτω. Δεν μπορείς να σε εδώ. Τι λες ρε. Θα δεις. Καταλάβεις τι εννοώ. Πω. Κλαδί ρε μαλάκα. Πού πάμε ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι πάρα πολύ ωραίο ρε. Περίμενε ρε να έρθω. Βέβαια, περιμένω. Βέβαια δεν ξέρω αν οδηγεί κάπου. Γιατί όλο έτσι είναι. Έτσι λέει εδώ, αυτό είναι αυτό. Όχι, έλα, Καλά πάμε. Πάνε τα πλαστικά. Ναι, ξέχνα πλαστικά εδώ. Εκεί στην αρχή κάτσε κάτω, θα έρθουν όλα στην μάπα. Τα πέρασα ρε. Τώρα από εδώ και πέρα θα μας πάει στις τέτοιες στην Κεραία. Ποια Κεραία ρε. Στην Κεραία που λέμε να πάμε. Εκεί το βάλα να μας δείχνει. Πω. Γαμώ τα κλαδιά. Κάτσε ρε, πρώτα πρέπει να ανέβουμε Σάντα. Τώρα αυτό Σάντα κατεβαίνει. Να κάνουμε, δεν κατεβαίνει, ανεβαίνει αυτό το πράγμα. Στορμάλα, εγώ το βλέπω πάνω κάτω στο χάρτη που είναι. Και το λέω κατεβαίνει. Το δες σκηνή κορδόνι κι εσύ. Εντάξει, προς το παρόν δεν έχω γρατζουνίσει τίποτα. Σίγουρα έχεις γρατζουνίσει, ρε. Δεν έχω γρατζουνίσει. A few moments later. Αου! Τώρα γρατζούνισα. Το ξύλο γρατζούνισε. Αχ, μαλάκα. Δεν έβλεπα, έκλεισα μάτια και πήγαινα. Χωρίς να πάθουν κάτι τα μάτια μου, απλά ξέρεις που τι είναι. Ναι. Τι γίνεται ρε. Όχι, μου χάλασε η κάμερα ρε. Ωραίος. Στοπ. Μαλάκα, πού πάμε. Μπρο, δεν ξέρω. Άντε, γεια. Όχι κλαδιά, μόνο αυτό δεν θέλω. Μπρο, αυτό το δες και λίγο εντούρο το μονοπάτι. Λίγο. Τώρα σε έτρες βαμμένο μηχανάκι εδώ. Πού να ξέρω ρε μαλάκα τι έχει. Πρώτη φορά έρχομαι. Τι γίνεται εδώ μέσα. Αου. Τώρα. Δεξιά. Ναι. Παταγκάζει ρε. Μαλάκα, τι μόνο τι διαδρομάρα έχουμε κάνει. Με έχεις φουλ. Άντε γεια. Αριστερά. Πάνω, Ναι. Αλματάκι. Μαλάκα, είναι κάβλε διαδρομή. Είναι, ναι. Είδες ότι ανεβαίνουμε τώρα. Ναι. Περνά. Φύγε. Ωραίος. Σκοτωνόμουνα. Έπρεπε από εδώ πάνω να πάω. Ωχ, μαλάκα, έφευγα στο χάος. Τι είναι, η τρύπα του Μιχάλη εδώ. Από εδώ πάνω. Τι έγινε ρε. Είχε τρύπα. Ανεβαίνει ρε, αλλά θέλω λίγο φόρο να πάρω.
Ανεβαίνει λίγο φόραμα. Να το. Η νέα τερματάρηση. Πάει ρε μαλάκα. Έλατε. Προλαβαίνουμε να γυρίσουμε. Που έχουμε πει πάλι ρε μαλάκα. Βέβαια εδώ είναι πατημένα αυτά ρε φίλε, οπότε κάποιος έχει περάσει. Ναι, μπορεί να έχει περάσει μηχανάκι. Μηχανάκι ναι, έχει περάσει. Εδώ. Εδώ τώρα πάμε στη ζούγκλα, κάνα ανακόντα εκεί. Πού πάμε. Εδώ μέρος να φέρεις ραμμένο μηχανάκι. Ναι ρε μαλάκα. Θα γράψεις τουλάχιστον. Ναι, ναι. Να έχουμε το content. Αυτό πρέπει να το ανεβάσεις στο YouTube. Να γράψεις το, θα λέγεται μόλις έβαξε το μηχανάκι. Εντάξει, το λες και λίγο τουρίσιο και αυτό. Τελικά τα καφέ μάλλον είναι τουρίσια ρε φίλε. Βασικά είναι έτσι στενά, μικρά. Ναι. Πάει ρε μαλάκα από εδώ. Να πάω εγώ μπροστά. Πάει. Σίγουρα ρε. Ναι. Θα είναι πατσινιές μπροστά σου. Βασικά δεν πάει μετά κάπου αλλού όμως. Εκτός αν πάει εκεί μέσα. Αριστερά θα πηγαίνει. Αριστερά. Εκεί μέσα, ναι. Δεν νομίζω να πηγαίνει. Όχι, έχει κορμό. Έχει πέσει δέντρο. Έλα ρε. Ναι. Αλήθεια. Δεν το βλέπεις, αυτό εδώ είναι. Όχι, δεν φαίνεται από εδώ. Κάτσε να έρθω. Έλα. Και για φούιτ, για όλα. Μόνο από εδώ να περάσουμε. Ναι, έλα, από εδώ περνάει ρε. Από εδώ περνάει. Πάμε. Αου! Πρόσεχε, μόλις τελειώσει αυτό το πράγμα, έχει ένα κούβα. Όλο όρθιος το πούμε. Εγώ όχι, γιατί με τσιπούσανε. Όχι ότι δεν μπορούσα να κάνω ισορροπία. Όχι, ξεκινάει το ανέβασμα. Καλή τύχη. Καλή τύχη. Και δεν βλέπω και τι έχει κάτω τώρα. Μια παλιά. Εδώ έχει βελάκι που δείχνει δεξιά. Α, ναι, το είδα κι εγώ. Άρα κάτι περνάει από εδώ. Πού μπήκα ρε. Πάτα γκάζι ρε. Ισορροπία δεν ζω. Γι' αυτό πάτα γκάζι. Με γάμισε. Με γάμισε ρε. Εμένα να δεις. Έφτιαξε το δέρμα. Εμένα να δεις. Πάτα έναν φορά. Όπου μας βγάλει. Πάτα έναν φορά. Πάτα. Όρια με βγάζει. Με τις πάτες πάω. Και εγώ γλιστράω ρε. Φαντάσου εγώ. Ανεργές. Ναι, έρχομαι. Έτσι. Χόρευα, να ξέρεις, χόρευα. Και εγώ γλιστρούσα ρε. Ήθελα να πάρω φόρο, δεν μπορούσα. Τι γίνεται εδώ, πάνε αριστερά αρκετά. Μην πας πίσω δεξιά. Μην έχει κανένα κατέβασμα απότομο. Φλέρταρες. Σε
Παιδιά, πηγαίνεις όσο πιο αριστερά γίνεται στο βουνό. Οκ. Καμιά τρύπα. GG. Σούπερ ήταν.